Γιατί να επιλέξω το My Svouri Tales για δώρο φέτος τα Χριστούγεννα? Το Svouri Tales είναι ένα δώρο βιταμίνη, ειδικά τώρα τις γιορτές, αλλά για τις υπόλοιπες 364 μέρες του χρόνου. Το Svouri Tales είναι φτιαγμένο με πάρα πολύ αγάπη, ευρηματικότητα και αυτό φαίνεται τόσο στη σύλληψή του ως ιδέα, όσο και στις επιλογές των υλικών. Είναι ένα παιχνίδι, βιβλίο, παραμύθι, το οποίο επιτρέπει στις οικογένειες να συνδεθούν, να δημιουργήσουν ρουτίνες αγάπης και σύνδεσης, να συνδράμουν σε μια σμίλευση ενός ασφαλού συναισθηματικού δεσμού και κυρίως να περάσουν υπέροχα. Είναι μια ένεση φαντασίας τόσο στους γονείς όσο και στα παιδιά. Ανοίγοντάς το, θα βρούμε μέσα 3 χαρτονένιες σελίδες, οι οποίες μπορούν να φιλοξενήσουν τις ιστορίες που θα φτιάξουμε. Υπάρχουν 8, 16 και 32 αντίστοιχα μαγνητικές φιγούρες, οι οποίες αποτελούν τοπία, αποτελούν background ιστορίας. Οι συνδυασμοί είναι άπειροι. Το πιο ουσιαστικό όμως με το Svouri Tales είναι ότι είναι τέτοια η δομή του, η οποία υποστηρίζει τη μετάβαση από ένα ζητούμενο στη λύση του, από ένα πρόβλημα σε εφόδια. Έτσι λοιπόν, μέσα από 3 διαφορετικά στάδια, το παιδί μαζί με τους γονείς μπορεί να αντιμετωπίσει κάτι που το δυσκολεύει και να το μετουσιώσει σε μια υπερδύναμη, σε μια υπέροχη ιστορία, σε μια καταπληκτική ιδέα.